Το μόνο που δεν θα μιλήσει θα είναι τα πιστόλια. Κατά τα άλλα, στο λευκό χώρι Σερών θα ζήσετε στιγμές από ο καλός, ο κακός και ο άσχημος. Θα έρθει το πρωί, θα πει το καφέ. Θα του κάνω ένα μικρό μάθημα θεωρίας πάνω στα άλογα. Θα πάμε μια βόλτα με τα άλογα, θα γυρίζουμε. Θα είναι κομμάτια, θα πιει μπύρες. Θα φάει και μετά θα πάει να κοιμηθεί στο σπίτι του. Πολύ σπάνιο για την Ελλάδα. Μπορεί ο κόσμος γενικά να δει τη φύση, τα πάντα. Εδώ ετοιμαστείτε για άγρια δύση, και όταν λέμε για άγρια, με όλες τις συνθήκες. Καθώς και το στάβλο θα καθαρίσετε και η πασία θα κάνετε, και αν θελήσετε διαλυκτέρευση θα πρέπει να έχετε μαζί σας sleeping bag, γιατί αλλιώς θα παγώσετε. Και βέβαια δεν έρχονται εδώ πέρα απλά για να μείνουν ένα Σαββατοκύριακο να ξεκουραστούν. Έρχονται, τους κοιμάμε στις 7 η ώρα το πρωί μαζί μας, να βγάλουμε τα άλογα, να τα ταΐσουμε, να τα καθαρίσουμε και όλα τα άλλα τα ζώα. Να καθαρίσουμε τους στάβλους και οτιδήποτε άλλο χρειαστεί. Πάρα πολύ ωραία. Όταν έχουμε εδώ πέρα, χαλαρώνουμε, φέρνουμε την παρέα μας, καθόμαστε στα σπιτάκια με ποτά, τις κουβερτούλες μας το χειμώνα. Το σκηνικό για ταινία western θα νομίζετε ότι βρίσκεται κάπου στο Τέξας. Σε όσους αρέσει τα άλογα, η βόλτα, η φύση, να έρθουν. Είναι πολύ ωραία και ξεφεύγεις και λίγο από την καθημερινότητα, οπότε μου αρέσει πολύ να έρθουμε. Το πρόγραμμα βέβαια κρύβει και εκπλήξεις, μόνο που δεν την πλήρωσε η γαϊδούρα, αλλά το άλογο.